Μια εκπομπή σήμερα της θετικής ντοπαμίνης από τη Θεσσαλονίκη. Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης. Ελπίζω καταρχάς να είστε όλοι καλά και χαίρομαι πάρα πολύ και είμαι πάρα πολύ υπερήφανος που θα κάνω σήμερα αυτή την εκπομπή. Μια εκπομπή που είχα σκοπό, παιδιά, να την κάνω πάρα πολλά χρόνια. Έτυχε και έπεσε τώρα, εν έτη 2023, και θα μιλήσουμε για τα αυτόματα υπτάμενα πλοία των Φεάκων. Ένα μέρος της Οδύσσειας που πάντα απασχολούσε έντονα το μυαλό μου, τι μπορεί άραγε να εννοούσε ο Όμηρος σε αυτήν την περιγραφή. Ο Όμηρος, ίσως και κάποιες άλλες αρχαίες παραδόσεις οι οποίες μπορεί να κρατάνε από τον προκατακλυσμίο πολιτισμό. Θα ήθελα, όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι, να κάνετε εγγραφή αν σας αρέσουν βίντεο που έχουν σχέση με αρχαία Ελλάδα, ιστορία, έρευνα και επίσης οτιδήποτε έχει σχέση με την επικαιρότητα. Να κάνετε φυσικά like στο σημερινό το βίντεο και να κοινοποιήσετε το παρόν σε όποιον πιστεύετε ότι τον ενδιαφέρει η αρχαία τεχνολογία, η αρχαία χαμένη τεχνολογία, γιατί βλέπω ότι οι Ancient Aliens και γενικότερα ο Graham Hancock και όλοι αυτοί οι πολύ μεγάλοι ερευνητές κατά τα άλλα ξεχνάνε να δώσουν έμφαση και βάση στην αρχαία ελληνική γραμματεία και στην Ελλάδα. Αν και τώρα τελευταία έχει αρχίσει το πράγμα και αλλάζει. Τι θα πούμε σήμερα? Θα πούμε καταρχάς για τους Φέακες, ποιοι ήταν οι Φέακες πρώτον, και δεύτερον θα μιλήσουμε για το πάρα πολύ σημαντικό εδάφιο που ξεκινάει από το στίχο 555 στην ραψοδία Θήτα της Οδύσσειας, όπου μέσα σε λίγους στίχους ο Όμηρος προκαλεί απανωτά εγκεφαλικά. Δεν μπορούμε διαφορετικά να χαρακτηρίσουμε αυτά τα εδάφια τα συγκεκριμένα, τα οποία θα κάτσουμε σε λίγο μαζί στην κουβέντα που θα κάνουμε στην συνομιλία. Θα τα αναλύσουμε μαζί και θα δείτε ότι σε μόλις λίγες προτάσεις ο Όμηρος κάνει έναν καταιγισμό από πληροφορίες και από γνώσεις οι οποίες ενδεχομένως μπορούν να συγκριθούν μόνο με την σημερινή τεχνολογία που έχουμε εμείς τώρα. Δημοσκόπηση πριν ξεκινήσει η εκπομπή. Πού βρισκόταν η χώρα των Φεάκων? Κέρκυρα, Ανταρκτική ή Κυλιγή? Τα βάλα μαζί γιατί δεν μου δίνει άλλη επιλογή, παιδιά. Αμερική ή μήπως κάπου στον Ατλαντικό ωκεανό και έχει χαθεί? Να σας πω ότι η Κέρκυρα, αν και είναι η προφανής επιλογή, θα σας πω στο τέλος το αποτέλεσμα της δημοσκόπησης. Εν τούτης υπάρχουν πάρα πολλές ενστάσεις από πολλούς ερευνητές. Ένα θέμα το οποίο θα το εξετάσουμε όμως στο μέλλον. Εσείς, όσο θα διαρκέσει η ζωντανή εκπομπή, φυσικά μπορείτε να συνδεθείτε, να γράψετε να βάλετε μάλλον την ψήφο σας, και όταν θα έχει τελειώσει η εκπομπή μπορείτε στα σχόλια από κάτω να μου γράψετε ποια ακριβώς είναι η γνώμη σας. Πού μπορεί να βρισκόταν η χώρα των Φεάκων? Έβαλα Ατλαντικό ωκεανό, ξέρετε, γιατί μέχρι σήμερα τουλάχιστον αρχαιολογικά δεν έχουν μπορέσει να την ταυτίσουν οι αρχαιολόγοι. Ναι, μεν αναφέρεται η Κέρκυρα, αλλά ας πούμε ότι βάζουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας και ένα μικρό ερωτηματικό. Λοιπόν, πάμε να δούμε όμως ποιοι ήταν οι Φέακες. Στην ελληνική μυθολογία αναφέρει η Wikipedia, την εμπιστεύομαι για το συγκεκριμένο, άλλες φορές, όπως ξέρετε, αποφεύγω να την εμπιστευτώ. Ήταν ένας λαός γνωστός ιδιαίτερα από τον Όμηρο για την ναυτοσύνη του. Βλέπετε ότι ο Όμηρος τους αποκαλεί ναυσικλητούς, ναυσικλητοί. Οι Φέακες ήταν οι αγαπημένοι των θεών και φίλοι των ανθρώπων. Αν λοιπόν ήταν κοντά στους θεούς, σημαίνει πως κατήχαν και άλλο επίπεδο τεχνολογίας. Γιατί οι θεοί είχαν άλλο επίπεδο τεχνολογίας. Δεν τους είχαν θεοποιήσει άδικα οι κάτοικοι τα πολύ παλιά χρόνια. Γνώμη μου. Αναφέρεται ότι αρχικώς κατοικούσαν στην Υπέρεια, στα πέρατα της γης. Ως συγγενείς των θεών
τι λέγαμε πριν, αποκαλούνταν Αγχήθεοι, όπως και οι Κύκλοπες και οι Γίγαντες. Άρα αυτές οι τρεις οι φυλές, Φέακες, Κύκλοπες, Γίγαντες, βλέπετε ότι οι θεοί τους έχουν ξεχωρίσει σαν κάτι διαφορετικό από τους ανθρώπους. Οπότε ο Οδυσσέας, τι θέλει να μας πει ο Όμηρος? Πήγε κάπου όπου κατοικούσαν όντα κοντά στους θεούς, διαφορετικά όντα. Δεν ήταν δηλαδή οι Φέακες σαν και εμένα και σας, ήταν διαφορετικοί. Άρα λίγο δύσκολα ενδεχομένως να κατοικούσαν και στην Κέρκυρα, γιατί πιστεύω όλο και κάτι θα είχε βρεθεί το οποίο τουλάχιστον για μένα θα μπορούσε να θεωρηθεί ανεπτυγμένης τεχνολογίας, έτσι. Αν και όπως πάντα σας είπα βάζω ερωτηματικό. Λοιπόν, μια εποχή που βασιλιάς τους ήταν ο Ναυσίθωος, οι Φέακες εκδιώχτηκαν από την Υπέρεια από τους Κύκλοπες και μετήκησαν σε ένα νησί, την Σχερία, που αποκλήθηκε από αυτούς και νήσος των Φεάκων, το οποίο ο Θουκυδίδης επιβεβαιώνει ότι πρόκειται για την σημερινή Κέρκυρα. Εγώ όμως σας είπα και πριν ότι για αυτήν την υπόθεση κρατώ κάποιες επιφυλάξεις. Όμως υπάρχει και επίσης ο Διόδωρος ο Σικελιώτης, ο οποίος αναφέρει ότι η νύμφη Κόρκυρα, σε παλιούς χάρτες, ξέρετε, την Κέρκυρα την αναφέρουν Κόρκυρα, η οποία Κόρκυρα ήταν τι? Ήταν μια νύμφη η οποία απήχθη από τον Ποσειδώνα και εγκαταστάθηκε σε νησί στο οποίο δόθηκε το όνομα της, εξού και η ονομασία Κέρκυρα, από την νύμφη. Εκεί άλλωστε η Κόρκυρα γέννησε και τον γιο της, τον οποίο ονόμασε, μαντέψτε, Φέακα, από τη γενιά του οποίου κατάγεται ο Αλκίνος. Εκτάφτης δε και Ποσειδώνος εγένετο Φέαξ, Φέακος δε εγένετο Αλκίνος, με τον οποίο Αλκίνο θα κάνει και έναν διάλογο ο Οδυσσέας και έχει πολύ μεγάλη σημασία να δούμε τι θα πούν αυτοί οι δύο μεταξύ τους, τι σημαίνει το όνομα Αλκίνος και τι σημαίνει το όνομα φυσικά Ναυσίθωος. Για ποιο λόγο έχω ενστάσεις ότι η Κέρκυρα ήταν το νησί των Φεάκων? Είναι πάρα πολύ κοντά για να χάθηκε ο Οδυσσέας. Δεν γίνεται ο Οδυσσέας να περιπλανήθηκε τόσα χρόνια και να είναι όχι απλά μέσα στην Μεσόγειο, στο Ιόνιο Πέλαγος. Έτσι, γεωγραφικά και με την γνώση της ναυσιπλοείας που είχαν οι αρχαίοι Έλληνες, κάτι τέτοιο όπως φαντάζεστε κι εσείς δεν κολλάει, δεν βγάζει νόημα, οπότε δεν πρέπει και η Κέρκυρα λογικά να ήταν η χώρα των Φεάκων, ακόμα κι αν λέει η μυθολογία, έτσι, ότι η Κέρκυρα γέννησε τον Φέακα και ο Φέακας τον Αλκίνο, ή τουλάχιστον ότι από την γενιά του Φέακα κατάγεται ο Αλκίνος. Λοιπόν, και φτάνω τώρα παιδιά στο χωρίο, το οποίο θέλω και να σας δείξω κιόλας. Εγώ λίγο θα μικρύνω τον εαυτό μου όπως πάντοτε, για να μπορέσετε να καταλάβετε πιο εύκολα και περί τίνος πρόκειται. Είναι απίθανο το απόσπασμα, θα το αναλύσουμε παιδιά μαζί, γιατί πιστεύω ότι είναι ένα μέρος το οποίο, επαναλαμβάνω, χωράει πάρα πολύ ανάλυση και σπουδή, έτσι. Αυτά ας τα προσέξουν λίγο κάποιοι οι οποίοι ασχολούνται έτσι με την τεχνολογία και να μας πούν και ενδεχομένως εκεί οι Ίωνες τον 8ο αιώνα π.Χ. Αν είχαν τόσο μεγάλη φαντασία και τι μπορεί να σημαίνει αυτό το απόσπασμα του Ομήρου. Πάμε λοιπόν. Και ακόμα πες μου, λέει ο Αλκίνος τώρα στον Οδυσσέα, ποια είναι η χώρα σου και η πόλη και ο λαός σου, για να σε πάνε τα καράβια μας με τους διαλογισμούς τους? Θα τα αναλύσουμε όλα. Τι εμείς οι Φέακες στα καράβια μας δεν θέμε καπετάνιους και ουδέ τιμόνια, σαν που βρίσκονται στον άλλον τα καράβια, ότι λογιάζουμε, ό,τι θέλουμε, μονάχα τους το βρίσκουν. Και των ανθρώπων όλων ξέροντας και καρπερά χωράφια και πολιτείες, γοργά της θάλασσας τα πλάτη διαπερνούνε συντυλιγμένα μέσα σε σύγνεφο και καταχνιά, και που δεν έχουν φόβο ποτέ τους να βουλιάξουνε και ουδέ ζημιά να πάθουν. Ακούστε όμως και τούτο,
Ο κύρις μου, χρόνια πολλά, ο Ναυσίθος, θυμούμε που λέγε πως κάποτε θα θύμωνε μαζί μας ο Ποσειδώνας, τι όλους σπίτια τους γερούς τους προβοδάμε και ένα καράβι μας καλόφτιαστο την ώρα που θα ερχόταν από προβόδισμα θα το σπάζε στο αχνό το πέλαο μέσα και με βουνό τρανό θα σκέπαζε την πολιτεία μας γύρα. Λίγο θα το μικρύνω, λίγο. Παιδιά, απίστευτο, έτσι. Δηλαδή θα το πάρουμε κομμάτι-κομμάτι, θα το σπάσουμε, θα το αναλύσουμε και θα δούμε ότι τύφλα να έχουν οι Ancient Aliens. Τύφλα να έχουν οι Ancient Aliens. Αγαπητέ μου φίλε Τσούκαλε και Έριχ Φοντάινεκεν, νομίζω ότι έχετε ασχοληθεί με τα πάντα και δεν έχετε ασχοληθεί με ένα συγκεκριμένο εδάφιο του Ομήρου, όπου εδώ ο άνθρωπος δίνει κυριολεκτικά πόνο. Δίνει κυριολεκτικά πόνο. Νομίζω πως δεν έχει αφήσει τίποτα που να μην αναφέρεται στην δική μας την εποχή και θα κάνω και το leap of faith, θα κάνω και ένα βήμα πίστης που λένε οι ξένοι, να σας πω ότι εδώ ο Όμηρος έχει ξεπεράσει σε φαντασία μέχρι και τους σημερινούς ακόμα. Πάμε να το δούμε στίχο και ταυτόχρονα θα κάνουμε μαζί την ανάλυση στην ζωντανή συνομιλία. Περιμένω φυσικά τα σχόλιά σας. Ο Ιωάννης ο Κωνσταντόπουλος ήδη μου έγραψε το πρώτο σχόλιο, το οποίο το βλέπω, Ιωάννη, GPS. Η Λιάννα μου γράφει καράβια σε εισαγωγικά που ελέγχονταν με την νόηση δηλαδή. Ο Άμονας μου γράφει απίστευτο κείμενο. Ο Άκης γράφει γεια σου Άκη, αλλά και για τους Φέακες λέγανε πως κατοικούσαν κάπου στο σημερινό Καντίθ ή στην Μαγιόρκα της Ισπανίας. Καντίθ είναι τα γάδυρα, Άκη, απικία Φεάκων. Έχουμε κάνει κάποια επεισόδια για τα γάδυρα, σου προτείνω να τα δεις. Πάντως να ξέρετε ότι τα γάδυρα παραπέμπουν σε φοίνικες. Δεν ξέρω φυσικά αν έχουν σχέση οι φοίνικες, τουλάχιστον ετυμολογικά, με τους Φέακες. Σε επόμενα επεισόδια θα πούμε και ποια είναι η ετυμολογία της λέξης Φέακας. Οπότε εγγραφή παιδιά όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι και το καμπανάκι για να σας έρθει η ειδοποίηση. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο την ανάλυση του κειμένου. Φοβερό για μένα, δεν υπάρχει. Λοιπόν, και ακόμα πες μου ποια είναι η χώρα σου και η πόλη σου και ο λαός σου, όλα okay, όλα καλά, για να σε πάνε τα καράβια μας με τους διαλογισμούς τους. Λοιπόν, αρχαίο κείμενο. Επιδέ γέαντε, τε ενδύμοντε πόλυντε, όφρα σε τυπέμποση τη της κόμενε φρεσί νίες. Με τους διαλογισμούς τους. Λοιπόν, ήδη σε αυτήν εδώ τη φράση ο Όμηρος κάνει μια πίστευτη αποκάλυψη, ότι δηλαδή τι? Ότι τα καράβια είναι αυτοματοποιημένα. Όταν λέει δηλαδή με τους διαλογισμούς τους, πώς? Τι εμείς οι Φέακες στα καράβια μας δεν θέμε καπετάνιος. Δηλαδή τα πλοία τους είναι αυτοματοποιημένα. Και όχι μόνο αυτό, δεν έχουν ούτε τιμόνια. Άρα, δηλαδή, άμα μας έλεγε ότι δεν έχουν και πανιά, έτσι, και δεν είναι φτιαγμένα και από ξύλο, θα μας έλεγε κατευθείαν ότι, ξέρετε κάτι, είναι επτάμενες μηχανές. Δεν είναι πλοία με τη σημερινή έννοια του όρου, δεν είναι καράβια. Πάμε λοιπόν. Δεν θέμε καπετάνιους και ουδέ τιμόνια, σαν που βρίσκονται στον άλλον τα καράβια. Τι λέει εδώ? Εμείς είμαστε κάτι διαφορετικό από τους υπόλοιπους. Δεν είμαστε το ίδιο με ό,τι έχετε συνηθίσει. Ό,τι βλέπετε σε άλλες χώρες δεν το έχουμε εμείς. Εμείς έχουμε ένα άλλο είδος τεχνολογίας, του λέει τώρα εδώ πέρα. Ό,τι λογιάζουμε, ό,τι θέλουμε, μονάχα τους το βρίσκουν. Όχι απλά μόνο GPS, όχι. Αυτό θα το ζήλευε πιστεύω μέχρι και ο Elon Musk. Sorry Elon, αλλά έτσι είναι. Ό,τι λογιάζουμε, ό,τι θέλουμε, μονάχα τους το βρίσκουν. Άνω τελεία. Δηλαδή, τι λέει ακριβώς? Σκέφτομαι τον προορισμό, είμαι
συνδεδεμένος με ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης. Αν τα λέω λάθος, παιδιά, διορθώστε με μετά στα σχόλια. Σκέφτομαι πού θέλω να πάω. Είμαι συνδεδεμένος. Neuralink. Φοβερό, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Όμηρε, προσκυνώ. Λοιπόν, Neuralink. Ό,τι λογιάζουμε, ό,τι θέλουμε, μονάχα τους το βρίσκουν. Άρα, αυτοί οι άνθρωποι, αυτά τα όντα, οι φέακες, είναι κατά κάποιον τρόπο συνδεδεμένοι με τα πλοία τους, τα οποία είναι και υπτάμενα και αυτοματοποιημένα και δεν έχουν καπετάνιους και τους πηγαίνουν όπου θέλουν. Δηλαδή, με το που σκεφτούν κάτι, τα πλοία τους πηγαίνουν από μόνα τους. Γιατί λέει μετά, και των ανθρώπων όλων ξέροντας και καρπερά χωράφια και πολιτείες, γοργά της θάλασσας τα πλάτη διαπερνούνε. Γοργά της θάλασσας τα πλάτη διαπερνούνε. Δηλαδή, μπαμπαμ, ταξιδεύουν από το ένα μέρος στο άλλο, μπαμπαμ. Και φυσικά, όταν λέει ότι μόνα τους τα πλοία των ανθρώπων όλων ξέροντας και καρπερά χωράφια και πολιτείες, αυτό σημαίνει ότι υπήρχε ένα είδος συστήματος αναγνώρισης συγκεκριμένων περιοχών, όπως και το σημερινό, το GPS που έγραψε πριν από λίγο ο Ιωάννης. Αυτά δεν υπάρχουν, έτσι. Το να σκεφτείς κάτι τέτοιο δηλαδή πριν από 3.000 χρόνια, το 1800, δηλαδή το 900, το 800 π.Χ., που αυτοί οι μύθοι, ξέρετε, είναι αρχαιότεροι. Αυτοί οι μύθοι περνούσαν από στόμα σε στόμα τουλάχιστον από το 1200 π.Χ. και είμαι πολύ καλός λέγοντας από το 1200. Είμαι επικής στην χρονολογία όταν λέω από το 1200 π.Χ. Ξέρω, μετά στα σχόλια θα μου γράψετε 1500, 1800, άλλος θα μου γράψει 3.500, άλλος θα μου γράψει 10.500 π.Χ. Το ξέρω. Εγώ λέω το λιγότερο, και πάλι για να καταλάβετε πόσο πολύ φαντασία έπρεπε να έχεις εκείνη την εποχή για να σκεφτείς κάτι τέτοιο. Την εποχή εκείνη που έπρεπε να έχεις δόρυ και ασπίδα για να πολεμήσεις. Ο άλλος γράφει τι, ότι έχει GPS, και όχι μόνο GPS, και τεχνητή νοημοσύνη. Τα πλοία των θεάκων έχουν και τεχνητή νοημοσύνη και GPS. Φοβερό. Λοιπόν, σαν να μην φτάνει αυτό, συντυλιγμένα μέσα σε σύννεφο και καταχνιά. Γιατί κάνω έτσι, Τζιν Ρότεμπερι. Ο Τζιν Ρότεμπερι που έγραψε το Star Trek θα τους ζήλευε. Θα σας πω σε λίγο γιατί, για αυτή τη φράση. Και που δεν έχουν φόβο, και που δεν έχουν φόβο ποτέ τους να βουλιάξουν και ουδέ ζημιά να πάθουν. Λοιπόν, συντυλιγμένα μέσα σε σύννεφο και καταχνιά. Πάρα πολλές φορές ο Όμηρος, αυτή τη φράση, πάρα πολλές φορές ο Όμηρος δείχνει, και θα κάνω και άλλες εκπομπές με άλλες φράσεις όπου το χρησιμοποιεί αυτό ο Θεός για τα άρματα των θεών, ο Όμηρος, συντυλιγμένα μέσα σε σύννεφο και καταχνιά. Αυτή η φράση τι δείχνει? Ότι είχαν ένα είδος τεχνολογίας απόκρυψης. Τεχνολογίας απόκρυψης. Γιατί τι σημαίνει σε σύννεφο και καταχνιά? Το λέει και σε άλλα σημεία πάλι ο Όμηρος για τους θεούς. Λοιπόν, και δεν υπάρχει φόβος ποτέ τους να βουλιάξουν. Γιατί δεν υπάρχει φόβος ποτέ τους να βουλιάξουν και ούτε ζημιά να πάθουν? Για να συμβεί αυτό το πράγμα σημαίνει ότι υπάρχει ένα είδος από το οποίο είναι κατασκευασμένα, ένα είδος υλικού από το οποίο είναι κατασκευασμένα αυτά τα πλοία, το οποίο υλικό είναι αυθαρτό,
να το πούμε αδιάβρωτο, να το πούμε, δεν χαλάει, δεν παθαίνει τίποτα. Πάντως πρόκειται για κάτι το οποίο δεν είναι ένα καράβι φτιαγμένο από ξύλο. Και όσοι απορείτε, εννοείται ότι αυτές οι πληροφορίες είναι προκατακλυσμιές. Εννοείται ότι αυτές οι πληροφορίες πηγαίνουν παράλληλα με τις πυραμίδες της Αιγύπτου. Σε επίπεδο τεχνολογίας αναφέρομαι, έτσι, προσωπική μου γνώμη. Σε επίπεδο τεχνολογίας είναι φευγάτες αυτές οι αντιλήψεις. Για το 1000 π.Χ. και το 800 και το 900, για να σκεφτείς κάτι τέτοιο έπρεπε να είσαι αλλού. Λοιπόν, και τώρα τι τους λέει εδώ? Ότι ακούστε όμως και τούτο, ο κύρις μου χρόνια παλιά, λέει ο Ναυσίθος, θυμάμαι που λέγε πως κάποτε θα θυμώνει μαζί μας ο Ποσειδώνας. Λοιπόν, γιατί λέει οι Φαίκες ήταν τόσο καλοί περατές, δηλαδή μεταφορείς. Τι έκαναν, λέει? Έπαιρναν τον κόσμο και τον ταξίδευαν. Σκεφτείτε δηλαδή σήμερα Lufthansa, έτσι. Φοβερό. Έπαιρναν τον κόσμο από το ένα μέρος και τον μετέφεραν στο άλλο σε όλη τη γη. Και κάποια στιγμή, λέει ο Ποσειδώνας, τα πήρε στο κράνιο. Γιατί τους παίρναμε όλους και τους μεταφέραμε με ασφάλεια από τον Α προορισμό στον Β. Ο Ποσειδώνας, και καλά ως θεός της θάλασσας, ας το πούμε έτσι, θύμωνε γιατί δεν μπορούσε να δέχεται η θάλασσά του πλέον πολλά θύματα λόγω ναυαγίων. Απίστευτο, λόγω ναυαγίων. Γιατί οι Φαίκες είχαν τόσο καλά πλοία. Άρα ή υπερβάλλει ο Όμηρος, δικαίωμά του, ή υπερβάλλει ο Όμηρος και λέει ό,τι λέει επειδή είχε τεράστια φαντασία, ή ήθελε να τονίσει ότι υπήρχε ένας ναυτικός λαός κάπου, δεν ξέρουμε πού, ο οποίος ήταν τόσο καλός μεταφορέας και περατής των υπόλοιπων ανθρώπων στην γη, έτσι, που ο Ποσειδώνας αναγκάστηκε να θυμώσει μαζί τους και τα πήρε στην ουσία στο κρανίο με τους Φαίκες, γιατί τους στερούσαν, σε εισαγωγικά, έτσι, τους ναυτικούς και τους ταξιδιώτες. Τώρα ο Φόρτ μου γράφει, προφανώς για τον Όμηρο πάει αυτό, έτσι, το σχόλιο που γράφει ο Φόρτ, αν είχε δασκάλους ή όχι, είναι φοβερό αυτό. Φυσικά, δηλαδή δεν μπορεί αυτό να το σκέφτηκε μόνο ένας άνθρωπος, και φυσικά ολόκληρη η Οδύσσεια και η Ιλιάδα δεν είναι απάβγασμα ενός ανθρώπου γνώσης, δηλαδή γνώσης ενός ανθρώπου. Αποκλείεται ένας άνθρωπος να τα έγραψε μόνος του όλα αυτά. Εγώ είμαι σίγουρος ότι πρόκειται για ολόκληρες συγγραφικές ομάδες ανθρώπων της Ιωνίας που έζησαν πολύ πιο πριν από τον Όμηρο. Ο Όμηρος απλά με το που εισήχθη, εφευρέθηκε, επανεφευρέθηκε, όπως θέλετε πείτε το, δεν θα μαλώσουμε. Λοιπόν, με το που μπόρεσε να έχει η Ελλάδα αλφάβητο στα χέρια της, έτσι, το καθαρό έγραψε. Και μάλιστα πριν λίγο καιρό έγιναν και κάποιες έρευνες και βρέθηκαν κάποιες νομίζω μαρμάρινες στήλες είναι ή πέτρες, δεν θυμάμαι, λοιπόν, με κείμενο από την Οδύσσεια ή την Ιλιάδα, και είναι ίσως από τα πιο σπάνια που έχουν βρεθεί σε όλο τον κόσμο, έτσι, δηλαδή δεν υπάρχει. Λοιπόν, τώρα 2 παρατηρήσεις θα ήθελα να κάνω. Η πρώτη, το όνομα του Ναυσίθου εμένα μου κάνει τρομερή εντύπωση. Ναύς και θωός. Η λέξη θωός σημαίνει ταχύς, γρήγορος. Και αν δεν κάνω λάθος, όσοι ξέρετε φυσικά από ετυμολογία και από ρίζες ελληνικών λέξεων, θωός, θέος πρέπει λογικά να έχουν την ίδια ρίζα. Θεός, γρήγορος, ταχύς, σβέλτος, τάχιστος. Ναυσίθος, όπως και το όνομα του Αδριανού του Μπεζουγλόφ, το κανάλι, Ναυσίθος σημαίνει γρήγορο πλοίο, ή τουλάχιστον αυτός ο οποίος οδηγεί γρήγορα τα πλοία.
αυτός που οδηγεί γρήγορα τα πλοία ή ο γρήγορος ταξιδιώτης, ναυσίθωος. Ακόμα και το όνομα που χρησιμοποιεί ο Όμηρος δηλαδή είναι μελετημένο. Δεν το έχει επιλέξει τυχαία. Συμφωνείτε? Αλκίνωος. Βλέπετε ότι σχεδόν πάντα έχουν δύο συνθετικά οι λέξεις. Λαμπρό μυαλό. Λαμπρό μυαλό. Όπως και ο πολιτισμός των Φαίκων. Λαμπερός. Κοντά στους θεούς. Αλκή σημαίνει φωτεινός, λαμπερός. Λοιπόν, και νοός λογικά θα σημαίνει ο εγκέφαλος, το μυαλό. Έτσι. Οπότε σε μία, τι να πω τώρα, δηλαδή σε 15 στίχους ο Όμηρος έχει καταφέρει και έχει χωρέσει τόσο πολύ γνώση που, όπως σας είπα και στην αρχή του βίντεο, οι Ancient Aliens, ο Τσούκαλος, θα τον ζήλευαν. Εμένα προσωπικά οι 10 ειδικά στίχοι, οι πρώτοι 10 στίχοι αυτοί, 555 και μετά, μου έκαναν τρομερή εντύπωση και εγώ ένιωθα από πάντα αυτήν την εσωτερική ανάγκη να κάνω αυτό το βίντεο, γιατί έλεγα είναι αδύνατον ο κόσμος να μην ενημερωθεί για αυτό το θέμα. Και φυσικά υπάρχουν και άλλες τέτοιες πάρα πολλές αναφορές στον Όμηρο και στην Ιλιάδα αλλά και στην Οδύσσεια, τις οποίες θα τις κάνουμε σε μελλοντικό μου βίντεο. Λοιπόν, ποια είναι η γνώμη σας παιδιά για τη σημερινή εκπομπή και για όσα αναφέραμε? Περιμένω οπωσδήποτε τη γνώμη σας να μου τη γράψετε κάτω στα σχόλια μόλις τελειώσει η εκπομπή, να κάνετε like αν το βίντεο σας άρεσε και φυσικά εγγραφή στο κανάλι για να βλέπετε τέτοια και παρόμοια βίντεο και φυσικά κοινοποίηση σε όποιον πιστεύετε ότι θα του άρεσε να παρακολουθήσει την σημερινή εκπομπή. Τέλος, πριν κλείσω, πατήστε πάνω στο hashtag θετική ντοπαμίνη δίπλα από τον τίτλο για να δείτε όλα τα βίντεο που έχω κάνει στο κανάλι. Αυτά από μένα, καλό βράδυ σε όλους, καληνύχτα. Εδώ, για όσους παιδιά έχετε αμφιβολίες για τον κορυφαίο και τεράστιο Όμηρο, τα λόγια είναι περιττά. Απολαύστε τον.